Είμαι η Μαρία και εγώ είμαι η Χριστίνα. Τα είπαμε 100 φορές, όμως έτσι για να τα θυμάστε. Ναι. Και θα σας δείξουμε τα πράγματα που πήραμε σήμερα. Και άλλες μέρες βέβαια. Ναι, αυτά που είναι τα πιο αυτά που έχουμε πάρει. Ναι. Εγώ πριν λίγες μέρες αγόρασα αυτό εδώ. Είναι για το κινητό μου. Είναι μόλι θήκη που ταιριάζει. Είναι σαν χάλια. Δεν τη χωρίζει τόσο πολύ, αλλά ναι. Δείξε εσύ τώρα. Εγώ πήρα ένα lip balm. Αυτό το είχα πάρει. Μου το είχε πάρει βασικά η αδερφή μου. Μεγάλη, μικρή. Η μεγάλη, η μικρή είναι 3 χρονών. Θα πάει στον κόσμο μόνη της. Είχε πάρει η αδερφή μου. Επειδή είχε πάρει και αυτό ένα λόγιο για αυτήν και δεν της άρεσε η μυρωδιά. Δεν μ' άρεσε, γι' αυτό το πήρα. Δείχνω εγώ. Αυτό εδώ, ξέρετε πως χωριέται βέβαια. Το βάζω και στην όλα έτσι. Ναι, αυτό εδώ. Εγώ είχα πάρει, θα σας δείξω 2 μάτια πράγματα. Και βασικά θα σας κάνω και ένα haul άλλο. Είχα πάρει αυτό που μου φαίνεται εδώ πέρα. Από τα H&M και αυτή η μπλούζα. Δεν τα πήρα από τα H&M. Αλλά αυτή η μπλούζα που φοράει η Μαρία έχει ολόιδια. Και αυτή την έχει πάρει από τα H&M. Ολόιδια. Και ναι. Μπορείς άλλα βίντεο να τη δεις και να φοράει. Την κοπέλα εδώ πέρα είναι δική μου. Αλλά μ' άρεσε. Της άρεσε βασικά και τη φοράει το βίντεο. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Συνέχισε εσύ. Λοιπόν, εγώ έχω αυτό το γυαλί. Κοιτάξτε, στο προηγούμενο βίντεο, το πρώτο βίντεο που έχουμε κάνει, σας δείξαμε τα γυαλιά μας. Και μην νομίζετε πως είμαστε κάτι ψώνια. Σας το λέω. Εγώ αυτό. Ναι, αυτό το γυαλί, κοιτάξτε λίγο, αυτό το γυαλί, στο πρώτο βίντεο είχατε δει ένα ολόιδιο γυαλί, αλλά δεν έχω το γυαλί. Πήγαμε και πήραμε το ολόιδιο που της Μαρίας έσπασε εδώ πέρα στην άκρη, όπως και το δικό μου το βίντεο. Και εγώ πήρα αυτό το γυαλί, στο πρώτο μου βίντεο ήταν πιο κλειστά μου από το έξω εδώ πέρα, επειδή έτσι όπως είναι το κρεβάτι, η αδερφή μου η μεγάλη είχε πάρει τα γυαλιά μου και τα θυμάσαι και τα άφησα κάτω, και έτσι όπως είναι το κρεβάτι της, τα άφησα ακριβώς εδώ πέρα, κάθομαι στο κρεβάτι της και μου έφτανε στο σοφά, πατάω και είχε σπάσει ένα τέτοιο, πήρα και πήρα κι άλλα. Τα φοράω συνέχεια. Το δείτε και σε άλλο βίντεο. Φαίνονται κάπως λίγο ναι, ένας φορά θα δείξεις. Τώρα το αγοράσουμε από εδώ από το καλυφέρα. Είναι ένα άλμπουμ. Είναι αυτό κόλλο που είχα. Είναι υπερπαιδευτικό. Είναι πραγματικά. Εγώ έχω 3 πράγματα που κοιτάξτε πως είναι μέσα. Μόλις ανοίγεις τη σελίδα, μπαίνετε το πρώτο ανάποδα. Και εδώ θα κολλάω τα ψυχολογικά μου. Τι είναι αυτό? Το έχει, δεν είναι κάτι. Δεν είναι στο συγκεκριμένο. Δεν είναι σε ροζ. Και αυτά έχει στα δικά σου. Έχεις κάτι να μου δείξεις. Έχω το λόγιο. Πραγματικά έχω το λόγιο. Πήγαμε και το πήραμε από τον Άγιο Μάμα, η ίδια μέρα είχαμε πάει μαζί. Και πήγαμε και είναι στάμπ αυτό. Μας αρέσει στάμπ. Ναι, εγώ όμως αυτό το πήρα πιο νωρίς. Βασικά όχι πιο νωρίς, απλά το είχε πάρει. Τις το είχαν πάρει, απλά τους κόψαν τώρα νωρίς. Και ναι, εγώ το λέω ότι πραγματικά με ίδια στάμπα. Λοιπόν, τους κόψαν και είπαν που ήταν και δείξαν τώρα ότι το κάνουν τώρα. Εγώ έχω τώρα πιο πολλά πράγματα που πήρα, δεν μείωσε εδώ. Έχεις άλλα πράγματα. Πήρα και σκουλάδι. Ωραία, εγώ έχω αυτό το βεκόλι. Περιμένετε, πήρε και κάτι άλλο. Αφιλό. Στην ανίκνευση μέχρι να φαντάζομαι. Τα έχει αφήσει κάπου εκεί πάνω πραγματικά. Βλέπετε αυτό το πάνω, το πήρα πριν μια εβδομάδα, δεν θα χρειάζεται να το δείξω, διότι εντάξει. Μετά έχω πάρει κι εγώ άλμπουμ, είναι έτσι τα δικά μου. Εγώ δεν θέλω πολύ έτσι, δεδομένα. Το δικό μου δεν έχει ξεχάνει που έχει η Μαρία, αυτό μου αρέσει. Είναι ένα κανονικό άλμπουμ, το δικό μου είναι πιο μικρό. Πήρα κι άλλο ένα. Αυτό εδώ πέρα που έχει πιο πολύ σελίδες, γιατί έχω πολλά αυτοκόλλητα και δεν θα χωρέσω να δείξω αυτό. Θα σας τα δείξω εγώ τώρα ή πρέπει να συνεχίζεις. Έχω κι άλλα 2-3.
Έχω ένα κοσμετικό από κρίσταλο που πρέπει στο μαγείο. Το ρίχνεις εδώ και όταν θα κάνεις μπάνιο αυτό γίνεται. Και πήγα και εδώ πέρα την ουζίτσα. Για τα νύχια. Ναι, είναι πολύ χαλιός. Και νομίζω το τελευταίο φλερίκι που είναι... Όχι, έχω και άλλα ένα. Έχω αυτό εδώ πέρα το φλερίκι που πήρα. Είναι καρδούλα. Και το τελευταίο είναι αυτό το ψεύτικο δαχτυλιδάκι. Ψεύτικο πραγματικά. Αλλά ήταν πάνω φθηνό, πρέπει να έκανε μόνο 30 λεπτά. Είπα να το πάρω έτσι για την πλάκα. Από πού το πήρες? Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι πώς το λένε. Τι έχω κάνει. Το παλιό μου κινητό ήταν. Το παλιό που φορούσα πριν. Εδώ έγραψα ένα τηλέφωνο μιας φίλης μου. Ναι. Αυτό είναι... Και το παλιό μου τάμπλετ. Αυτά δεν έχουν καθόλου... Που το έχω σπάσει. Ναι, αυτό δεν έχω καθόλου με αυτό το πράγμα που κάνουμε τώρα. Αυτό απλά είναι χαζί και δεν είναι πολύ συχνά. Αυτή τη βλακία που την είχε πάρει πριν πολύ καιρό. Βασικά, σήμερα τι πήγα. Έχω ένα μικρό νησάκι που είναι και ένα γόρι. 3. Έχεις 2 αγόρια. Έχεις ένα αγόρι και ένα κορίτσι. Όχι, το κορίτσι είναι 4. Το γόρι είναι 2. Το κινητό αυτό είναι το αγαπημένο μου. Αυτά ήταν. Περιμένετε ένα λεπτάκι να σας δείξω κάτι. Και εμένα περιμένετε με ένα λεπτάκι να τα βάλω στη θέση του. Ωραία, να σας δείξω κάτι. Το κολλητάκι. Το κολλητά μου είναι αυτό το άλμπουμ. Θα σας δείξω λίγο το άλμπουμ όλο αυτό εδώ μέσα. Βλέπετε ότι όχι με σειρά. Απλά θα σας δείξω ότι το άλμπουμ αυτό εδώ μέσα έχει διάφορα. Και είναι μόνο 3 σελίδες και μέσα αυτό το άλμπουμ έχει 100 σελίδες ακριβώς, παρόλο που δεν φαίνονται. Και έχω αρκετά αυτοκόλλητα, δεν θα χωρίσω με τις αυτοκόλλητα μόνο. Επειδή έχω και μεγάλα που πιάνουν πάρα πολύ χώρο. Τι μέγεθος, αυτό είναι το βίντεο μας. Δώσε και μαγιά να τα ρίξεις. Αυτό το βίντεο μας έχει μπαίνει προηγούμενο χριστουγεννιάτικο και τώρα είναι καλοκαίρι. Αλλά δεν προφέρει. Ναι, τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο μας. Ελπίζω να σας άρεσε, παρόλο που λίγο ό,τι να είναι. Αλλά... Λίγο, Χριστίνα, λίγο. Ναι, παρόλο που ήταν ό,τι να είναι. Αλλά ναι, αυτό ήταν το βίντεο μας. Ναι. Μπορεί να κάνουμε, δεν ξέρω, μπορεί να σας το κάνουμε και στο άλλο βίντεο που έχουμε κάνει. Όχι στο πρώτο μας, ένα άλλο. Θα κάνουμε ένα τέτοιο, Αχ, ξέχασα πώς λέγεται. Καλά, δεν μου έρχεται στο μυαλό. Αυτό που λέγαμε πριν να σας κάνω το πρωί στο βράδυ. Εντάξει, απλά άμα κοιμηθείς σε ένα σπίτι μου μπορεί να κάνουμε κάτι... Ναι, άμα κοιμηθείς σπίτι μου θα κάνουμε ένα βίντεο το πρωί. Στη συνέχεια μας θα δείξουμε τι θα κάνουμε καμιά φορά άμα κάνουμε. Θα κάνουμε έτσι μια βόλτα, θα το δείχνουμε. Θα σταματήσουμε να κάνουμε κι άλλο ένα μετά το απόγευμα. Μια βόλτα και μετά θα σταματήσουμε το βράδυ. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο Και να μας κάνετε like. άμα σας άρεσε βέβαια. Αντίο!